Γεια σας. Είμαστε 4 ημέρες μετά το Πάσχα και ο καιρός έξω έχει αρχίσει και ζεσταίνει αισθητά. Στη διάρκεια της ημέρας ανεβαίνει γύρω στους 28 βαθμούς. Αυτό είναι ένα μικρό δεντράκι, είναι μια δαμασκηνιά, η οποία εκ πρώτης όψεως φαίνεται σε καλή κατάσταση. Αν την κοιτάξουμε όμως από κοντά, βλέπουμε ότι έχει πιάσει ήδη μελίγκρα. Ευτυχώς είναι το μόνο δέντρο που εντόπισα μελίγκρα μέχρι στιγμής. Και από ό,τι βλέπω είναι και σε αρκετά μεγάλο βαθμό η ζημιά. Κοιτάζοντας κάτω από τα φύλλα μπορούμε να το εντοπίσουμε μόνο αυτό. Είναι το αποτέλεσμα από τις αφίδες που τις προστατεύουν τα μυρμήγκια, η μελίγκρα στην ουσία. Σας είχα μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο για αυτό. Έχει επεκταθεί αρκετά η ζημιά, βλέπετε έχει πιάσει και στα κοτσάνια, οπότε θα πρέπει οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε με κάποιο σκεύασμα την αντιμετώπιση της. Θα σας δείξω εγώ τον τρόπο τον οποίο εφαρμόζω κάθε φορά στα δέντρα, αφού έχω καθαρίσει κάτω τον κορμό, για να μην έχουν εύκολη πρόσβαση και τα μυρμήγκια ή φύλλωμα για να κρυφτούν οι αφίδες χαμηλά, να μην ξεκινήσει από χαμηλά δηλαδή η ζημιά. Θα πάω πρώτα να κάνω ένα πάρα πολύ καλό ξέπλυμα στο δέντρο. Πάρα πολύ σχολαστικά, θέλω να φύγουν οι αφίδες να ξεκολλήσουν από πάνω. Το δέντρο δεν παθαίνει κάτι και που του ρίχνουμε νερό με πίεση. Δεν έχει ούτως ή άλλως άνθη τώρα σε αυτή τη φάση. Θα πρέπει να ξεπλυθεί λοιπόν καλά για να μπορέσουμε να το ραντίσουμε μετά. Θα τα αφήσουμε λίγο να στεγνώσει από το νερό και επειδή είναι ακόμα νωρίς και δεν το χτυπάει ο ήλιος, δεν έχει φόβο να καούν τα φύλλα του και θα έχει και όλη την ημέρα στη διάθεσή του το δέντρο για να μπορέσει να κολλήσει το σκεύασμα επάνω και μέχρι το βράδυ να στεγνώσει. Έτσι τεινάζουμε και λίγο για να βοηθήσουμε να στεγνώσει πιο γρήγορα. Και θα πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα βιολογικό διάλειμμα, έτσι είναι ένα σπιτικό σκεύασμα που φτιάχνω εγώ. Θα φτιάξω απλά σε μισό λίτρο ραντιστικό, γιατί είναι μικρό το δεντράκι. Ένα διάλειμμα από ινόπνευμα, είτε μπλε είτε άσπρο, ό,τι έχετε στη διάθεσή σας και σαπούνι. Στο 1 λίτρο, όταν φτιάχνω περισσότερη ποσότητα, βάζω 2 κουταλιές ινόπνευμα και 2 κουταλιές σαπούνι. Εδώ τώρα θα βάλω 1 κουταλιά ινόπνευμα. Και μάλλον επειδή έχω ανακοινήσει το βάζω με το σαπούνι και έχει δημιουργηθεί αφρός, θα βάλω περισσότερο σαπούνι, θα βάλω 2 κουταλιές. Όπως βλέπετε έχει ήδη ξεχυλήσει ο αφρός, έχει αρχίσει και βγαίνει απ' έξω, οπότε θα το πατήσω και λίγο για να βγει το περιττό που έχει. Και επειδή αυτό το ραντιστικό το μικρό δεν είναι εύκολο να το γυρίσω ανάποδα και να ραντίζω, θα βγάλω αυτό το σωληνάκι. Έτσι, για να μπορώ να το κρατήσω, γιατί περισσότερο από κάτω θέλει ράντισμα τώρα το δέντρο. Είδαμε ότι εκεί εντοπίζεται η ζημιά. Πάντα κάτω από τα φύλλα κοιτάμε τα δέντρα μας ή τα φυτά για να δούμε αν έχουν κάποια αρρώστια. Βλέπετε λοιπόν είναι εύκολο να το κρατήσουμε ανάποδα. Θα το ανακοινήσουμε καλά και θα πάμε τώρα που είναι νωρίς να ξεκινήσουμε να ραντίσουμε το δέντρο μας. Όπως ακριβώς και με το ξέπλυμα, με το νερό που κάναμε, θέλει και εδώ ένα πάρα πολύ καλό ράντισμα, πολύ σχολαστικά. Θα ραντίσουμε όλα τα φύλλα, όλα τα κοτσάνια, μέχρι και τον κορμό, μέχρι κάτω παντού. Και αυτό θα πρέπει να το επαναλαμβάνουμε κάθε 4 ή 5 μέρες. Ελέγχουμε βέβαια κάθε φορά το δέντρο, το κοιτάμε, να δούμε αν ας πούμε έχει αρχίσει και μειώνεται το πρόβλημα ή αν βλέπουμε ότι επιστρέφουν. Και στη βάση από αυτό θα φυτέψω και κάποια λουλούδια, ανθοφόρα και μυρωδικά για να βοηθήσω στην αντιμετώπιση. Τελειώσαμε λοιπόν με το φύτεμα και θα περιμένουμε τώρα να δούμε πώς θα τα πάει το δεντράκι μας. Θα πάμε να κάνουμε τώρα μια μικρή έτσι βόλτα στα 2 θερμοκήπια, να δούμε πού βρισκόμαστε τώρα στο πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου, περίπου στα μέσα Απριλίου είμαστε. Βλέπετε ότι έχω παντού κουτιά και διάφορα καφάσια όπου έχω αναγκαστικά μεταφυτέψει τις ντομάτες από το φυτόριο του Φεβρουαρίου. Έχουν μεγαλώσει αρκετά. Εδώ είναι τα σπανάκια που σας είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο. Βλέπετε τι ανάπτυξη έχουν οι ντομάτες. Έχουμε και τους βασιλικούς μας. Εδώ είναι το παρτέρι που είχα τα καρότα και είχα φυτέψει περιμετρικά μαρούλια. Έχουμε ήδη φυτέψει άλλες 2 ντομάτες εδώ.
Έχουμε λίγες πιπεριές, εδώ είναι οι καυτερές και τις έχω βάλει χωριστά σε δικό τους δίσκο. Εδώ είναι το παρτέρι με τη Ρώμα που έχω το κρεμμύδι μου γύρω-γύρω. 3 μελιτζάνες που έχω ήδη τοποθετήσει σε ένα παρτέρι που θα τις φυτέψω. Μερικές ακόμα πιπεριές. Εδώ έχουμε κατηφέδες και ζήνιες. Αυτά τα φυτεύουμε σε ποσότητα στον κήπο μας. Και εδώ είναι το παρτέρι που είχα φυτέψει τις ντομάτες 14 Μαρτίου και ο αρακάς μας βλέπουμε ότι έχει καλή ανάπτυξη, έχει σχηματιστεί. Σε λίγες μέρες μάλλον θα αρχίσουμε να τον μαζεύουμε κιόλας. Και μπροστά τα σκυλάκια μας έχουν αρχίσει και ανθίζουν. Και θα πάμε και στο δεύτερο θερμοκήπιο να δούμε. Αυτό είναι το δεύτερο θερμοκήπιο, είναι καινούριο. Έχουμε φτιάξει τα παρτέρια. Αν θυμάστε από το βίντεο με τις ντομάτες, ακόμα δεν τα είχαμε περιορίσει, δεν ήταν όλος ο χώρος φτιαγμένος. Εδώ πίσω έχουμε τη ρίγανη, έχει ξεκινήσει, έχει γίνει θαμνάκι. Η παλέτα με τα μαρούλια μας έχει φουντώσει, έχουμε ήδη αρχίσει και καταναλώνουμε από αυτά. Εδώ σε κάποιους χώρους που έμειναν κενοί, ίσως μπει κάποιο φυτό ή ίσως και λουλούδια. Εδώ είναι το παρτέρι που φύτεψα 14 Μαρτίου τις πρώτες ντομάτες, έχουν αρχίσει και αναπτύσσονται. Πάνε αρκετά καλά και εδώ στο τέλος θα συμπληρώσουμε σε λίγες μέρες οπωσδήποτε κάποιες ρίζες. Και εδώ σε αυτή την πλευρά είναι η πλευρά που κρατάει περισσότερο νερό, πιθανότατα θα μπουν κάποιες πρασινάδες ή και κάποια λουλούδια για να γεμίσουμε το χώρο μας.